Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο επεισόδιο. Σήμερα είναι Σάββατο, τέλος της εβδομάδας και έχουμε έρθει σούπερ μάρκετ για τα εβδομαδιαία ψώνια. Όπως σας έχω πει, είμαι σε προετοιμασία τώρα, ετοιμάζομαι για έναν αγώνα στη Ρουμανία όπου είναι σε 6 εβδομάδες και πάμε να σας δείξω τα ψώνια που κάνω σε μια προετοιμασία. Να σας δείξω και τη λίστα μου. Περίμενε. Λίγο πατάτες. Γεια σας. Οι λευκές είναι. Τι κάνετε? Λοιπόν, το μυστικό για να βρίσκεις ριζογκοφρέτες, κανέλα που να έχουν πολύ κανέλα, είναι να νιώθεις αν έχουν μέσα σκόνη. Είναι καλή, θα την πάρω. Ελάτε εδώ να δείτε. Συνεχίζουμε στο πρόγραμμά μας, στα διαιτητικά. Να πάω από εδώ καλύτερα. Sugar crystals, ροζ, λουλούδια, έχει πάρα πολλά πράγματα. Τα βάζουμε στα pancakes, sugar crystals. Κοίτα εδώ, sprinkles. I love you, princess. Σου μιλάνε. Μου λέει
Άσε το bodybuilding. Γίνε baker. Άνοιξε μια καφετέρια. Και πούλα τα γλυκά σου. Πλάκα όμως. Λοιπόν, τα σιρόπια τα είδατε, εντάξει. Και πόσο φαν είστε της βρώμης? Σας έχει εδώ κάτι ωραία τέτοια βρώμης. Άμα την τρώτε σε κρεμούλα. Τύπου εδώ. Αν την τρώτε κρέμα, αν το τρώτε πιτάκι δεν έχει σημασία. Εντάξει, όλο για σαβούρα μιλάω, δεν είναι αυτό το... Έχεις φάει ποτέ? Πάρε ένα, πάρε στο κοινό, θα το πάρω εγώ. Σε παρακαλώ φάε. Θα πάθεις σοκ, γιατί είναι caramel chocolate. Ναι, την έχω βρει την Αναστασία, επειδή μου ξέρω τώρα τι θέλει. Θα την τρελάνω, βάλτε. Ναι. Λένε να πάρουμε για να το. Δεν ξέρω ρε φίλοι, λες. Για αυτό το δρόμο σου. Όχι. Ένα πράγμα παίρνουμε κάθε εβδομάδα. Αχ, δεν ξέρω. Πάτησες. Όχι. Αυτές οι πουτίγκες είναι πολύ ωραίες. Όχι, τώρα κάτσε, έχουμε να δοκιμάσουμε τα ντανόν. Τα δοκιμάσατε όλα? Το peanut banana πρέπει να είναι πολύ ωραίο. Ωραίο. Εγώ δεν είμαι πολύ φαν των blueberries. Όχι ότι δεν θα μ' άρεσε, αλλά... Α, να τα. Εδώ είσαι. Πάμε. Έκανα τα έξω. Πάμε και κάπου αλλού που έχει ασπράδια κι άλλα. Δεν μου φτάνουνε. Τα 10 κουτιά. Παιδιά, όντως τρώμε ένα τέτοιο τη μέρα. Στο τρώει και πρωί και βράδυ ασπράδια. Γι' αυτό. Τρία, 4, 5, 6, 7. Εντάξει. Είμαστε ok νομίζω, για να κάνω ένα check. Το έχουμε. Πάμε.
Αναστασία. Και αυτά θα σ' αρέσουν. Έχεις δοκιμάσει ποτέ? Είναι αυτά που έχουν μέσα. Είναι πρέτσελ με γλυκό όμως απ' έξω. Όχι τα κριτσίνωτα. Είναι κριτσίνι και εγώ έτσι έλεγα μέχρι που δοκίμασα. Δεν ήμουν ποτέ φαν. Είναι πολύ ωραίο το αλμυρό με το γλυκό. Αργήσαμε, αλλά ψωνίσαμε. Είναι πάρα πολύ. Λοιπόν, έτοιμα τα ψώνια. Πάμε σπίτι να ξεπακετάρουμε και να σας τα δείξω και να τα πούμε όλα αναλυτικά. Επιστρέψαμε λοιπόν από το σούπερ μάρκετ και πάμε σιγά σιγά να βγάλουμε τα πράγματα από τις σακούλες και να σας δείξω ακριβώς τι έχω πάρει. Θα ξεκινήσω από αυτά που θέλουν ψυγείο. Τα 1, 2, 3. Βοηθάει και ο Καρλίτος. Πολύ ασπράδι, γιατί και εγώ βάζω στο πιτάκι μου το πρωί ασπράδι και εγώ και ο Χρήστος, και ο Χρήστος τρώει το βράδυ ολόκληρα, 2 ολόκληρα αυγά αν δεν κάνω λάθος, και κάποιο ασπράδι, οπότε χρειαζόμαστε πολύ. Και σοκολάτα ασπράδι, το οποίο το βάζουμε και αυτό κάποιες φορές στο πιτάκι και είναι πάρα πολύ νόστιμο, ειδικά στο πιτάκι. Δεν το έχω πιει, κάποιοι το πίνουν, δεν θα ήθελα. Συνεχίζουμε στο πρωινό. Βρώμη. Τη ζαχαρίνη μας, η οποία εμένα αυτή είναι αγαπημένη μου. Και το σιροπάκι Zero Fat, Zero Sugar που βάζω στο πρωινό μου. Αυτό το παίρνω από το σούπερ μάρκετ, αλλά υπάρχουν εννοείται κι άλλα χωρίς θερμίδες που μπορείς να τα βρεις online, σε καταστήματα συμπληρωμάτων κτλ. Τα βάζω μέσα. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, και τελευταία για το πρωινό μας, και ολόκληρα αυγά και φυστικό βοτηράκι. Για μένα πραγματικά αυτή η εταιρεία είναι η αγαπημένη μου. Υπερ top. Τι άλλο καλό έχουμε εδώ. Ρύζο κοφρέτες κανέλα, όπου τις χουφτώσαμε καλά να είμαστε σίγουροι ότι έχουν πολύ κανέλα πάνω. Κάψουλες εσπρέσο ντεκαφεϊνέ, όπου εγώ το βράδυ πίνω πρωτεΐνη με φυσικό βούτυρο. Και βάζω και μία κάψουλα ντεκαφεϊνέ εσπρέσο μαζί με το σέικ μου και είναι πεντανόστιμο. Μουστάρδα, γιακότα ρύζι και
Πήρα αυτά εδώ σήμερα. Λοιπόν, θα δείξω έτσι καλά. Στους αγώνες, όταν κάνω προετοιμασία, μου αρέσει πάρα πολύ η προσμονή του να φάω. Έχω καταλήξει μετά από τόσα χρόνια ότι δεν μου αρέσει τόσο να τρώω. Εννοείται ότι μετά τον αγώνα θα φάω κτλ. Αλλά μου αρέσει πιο πολύ η προσμονή του να φάω, να μαζέψω τα ψιψιψώνια μου, τις λιχουδιές μου κτλ. Παρά όταν πραγματικά τα τρώω. Οπότε αυτό που κάνω τις τελευταίες εβδομάδες της προετοιμασίας μου, υπάρχει μια μυστική σακουλίτσα εδώ, κρυμμένη θαμένη, η οποία έχει treats τα οποία θα ήθελα να φάω μετά τους αγώνες. Δεν σας δείχνω τι έχει, θα βάλω αυτό εδώ μέσα και μετά τους αγώνες θα κάνουμε επεισόδιο που θα δοκιμάσω τα πάντα μέσα σε αυτήν εδώ τη σακούλα. Και τελειώσαμε βασικά με όλα τα ψώνια και μας έχουν μείνει όλα τα οποροκυπευτικά, αν τα λέω καλά. Οπότε έχουμε και λέμε μπανάνες, καρότα, ένα μικρούλι κρεμμυδάκι, ντομάτα, τις πολυχρωμές μας πιπεριές, μανιτάρια πλευρότους, ντοματίνια, νοστιμότατες λευκές γλυκοπατάτες. Τώρα, αυτό που θα κάνω είναι, θα πλύνω τα λαχανικά μου και μετά θα μαγειρέψουμε ρύζι, να σας δείξω πώς φτιάχνω το ρύζι μου, δεν είναι κανένας ιδιαίτερος τρόπος, αλλά να σας το δείξω και να φτιάξουμε κιμά φιλέτο κοτόπουλου. Και να το ξέχασα κιόλας το τελευταίο πράγμα που πήρα από το σούπερ μάρκετ, κιμά φιλέτο κοτόπουλο που θα το φτιάξουμε μαζί μπιφτέκια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, τα βάλαμε όλα στη θέση τους, έχουμε πλύνει και τα λαχανικά και ο Καρλίτος είναι πάρα πολύ ενθουσιασμένος. Πολύ ενθουσιασμένος για τον κιμά ο Καρλίτος, έλα εδώ. Ωραία. Και θα κάνουμε τώρα επεισόδιο YouTube. Ωραία. Λοιπόν, τα βάλαμε λοιπόν όλα στη θέση τους και πάμε να φτιάξουμε τον κιμά με τα λαχανικά που μόλις πλύναμε. Μπλεντεράκι. Δεν βάζω ολόκληρα τα λαχανικά που έχω πάρει. Να συντονιστώ. Τρίψτε τα πάνω στο μικρόφωνο για ASMR. Τι είναι αυτό? Πού είναι, που μιλάς πάνω στο μικρόφωνο και είναι... Πού είναι ψηφιστά που μιλάς. Πώς όταν έτρωγες που μου κάνεις... Ναι, αλλά τώρα δεν μασάω κάτι. Και καλά που το τρίψε. Δεν κάνει. Μια χαρά κάνει. Έχουμε και λέμε... Ξεκινάμε με το μικρό μας κρέμμυδάκι. Όλα αυτά θα τα βάλουμε σε ένα μούλτι και θα τα κάνουμε blend και μετά θα τα βάλουμε μέσα στο κιμά. Εννοείται δεν είμαι master chef. Μπιφτέκια κοτόπουλο κάνω καλά, πιτάκι και μετά όλα τα άλλα που κάνω ωραία δεν είναι διατροφικά. Δυστυχώς. Τα cookies κάνουν καλό στην καρδιά μας. Πολύ, στην καρδιά και στην ψυχή. Και cookies και carrot cake και cinnamon roll και έχω αρχίσει από τώρα να προωθώ το dessert shop που θα ανοίξω όταν κάνω retire από το bodybuilding, οπότε stay tuned για cookies, cinnamon roll, carrot cake, red velvet και caramel brownies. Λοιπόν, διατροφικά, συνεχίζουμε. Θα βάλω το κρεμμύδι, το οποίο δεν θα το κόψω πολύ γιατί δεν θέλουμε να κλάψουμε τώρα. Από μισή από την κάθε μία πιπεριά. Ωραία. Φύγαν αυτά. Θα βάλω
Και κάτι παραπάνω από τη μισή ντοματούλα. Αυτή είναι η διατροφική. Η version της προετοιμασίας των μπιφτεκιών που κάνω. Στο off season βάζω και άλλα πράγματα, αλλά αυτά θα σας τα δείξω όταν κάνω off season. Προς το παρόν, προετοιμασία. Θα κάνω λίγο blend αυτά και μετά θα βάλουμε τα υπόλοιπα. Γιατί δεν χωράνε. Ωραία. Και θα βάλω και 2 καροτάκια έτσι μικρούλια. Και εδώ είμαστε. Τα έπλυνα αυτά. Δεν θυμάμαι. Πότε δεν θυμάμαι. Αναστασία, ξέρεις άμα πρέπει να τα πλύνω με σαπούνι τα καρότα ή μόνο με νεράκι? Εγώ σου βγάλω τη φλέβη. Αυτό θα κάνω κι εγώ, να είμαι σίγουρη. Δεν το πλύνει καν. Ωραία. Ωραία. Βάζουμε τα καροτάκια. Τα καρότα αρέσουν πάρα πολύ στην κούκι. Αλλά δυστυχώς, επειδή έχει δερματικά, δεν μπορώ να τις δώσω να μασουλήσει. Βάζουμε λοιπόν και τα καρότα μας. Μπορείς να βάλεις μέσα και κολοκυθάκι που μου αρέσει πολύ. Μπορείς να βάλεις μέσα και μανιτάρια όπου το κάνουν πάρα πολύ ζουμερό. Τώρα, εδώ θα βάλω λίγα μπαχαρικά, θα βάλω λίγο ρίγανη. Καλά, εννοείται και μπορείς να βάλεις και ολόκληρο αυγό και μπορείς να βάλεις και βρώμη. Και κανονικά μπιφτέκια να φτιάχνεις, αντί για φρυγανιά να βάζεις βρώμη, τα κάνει πολύ πιο φουσκωτά. Και θα βάλω και αυτό εδώ το μείγμα για κοτόπουλο, Callas Not Sponsored, το οποίο είναι ό,τι καλύτερο μπορείς να βάλεις είτε στο κιμά είτε στο φιλέτο κοτόπουλο. Πραγματικά μυρίζει σαν ζυσταριά. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Άμα το έχεις στο σούπερ μάρκετ του σου, να το πάρεις. Okay. Και τελευταίο, το οποίο το θεωρώ απαραίτητο για τον κιμά κοτόπουλο, είναι να βάλουμε και μουστάρδα. Γιατί η μουστάρδα έχει και λίγο ξύδι μέσα, οπότε κάνει τον κιμά να μυρίζει λιγότερο κοτοπουλίλα. Όσο γίνεται αυτό όταν είναι κιμάς κοτόπουλο, έτσι. Εννοείται αυτό. Και πάμε πάλι blend. Δεν πάει χαμένο τίποτα. Λοιπόν, αυτό είναι το μείγμα λαχανικών μας. Βγάζω και τον κιμά και πάμε να το φτιάξουμε. Ένα λεπτάκι να βάλω και γάντια. Λοιπόν, βάζουμε γαντάκια. Ο κιμάς μας, τον πήραμε από το σούπερ μάρκετ σήμερα. Λοιπόν. Τέλεια. Και βάζουμε το μπολτό λαχανικών, μπαχαρικών, μουστάρδας και τα κάνουμε ένα. Θα το ανακατέψω αυτό καλά και θα το αφήσω στο ψυγείο για 10 λεπτά και 1 τέταρτο, ώστε να τραβήξει ο κιμάς έτσι λίγο από τα υγρά των λαχανικών και τα λοιπά, να μαριναριστεί, αν μπορώ να το πω έτσι. Μπορεί να κάνω και λάθος, αλλά πάντα μου βγαίνει λίγο καλύτερο όταν τον αφήνω να ξεκουραστεί 5-10 λεπτάκια. Οπότε θα το βάλουμε στο ψυγείο με μια μεμβράνη καλυμμένο για 10 λεπτά. Θα βάλουμε το ρύζι μας να γίνεται και μετά θα βγάλουμε να φτιάξουμε τα μπιφτέκια μας. Και κανένα μαϊντανό θα ήταν πολύ ωραίο να βάλεις εδώ μέσα. Αν έχεις, εγώ δεν έχω. Δυόσμο, αν έχεις, εγώ πάλι δεν έχω.
Αυτά. Αν έχετε καμιά ιδέα για το τι μπορείς να βάλεις μέσα στο κιμά κοτόπουλου, γράψτε μου κάτω στα comments. Ψύο. Προχωράμε στο ριζάκι μας. Για τα επόμενα 2 γεύματα έχω να βάλω 160 γραμμάρια ομό ρύζι. Όχι, συγγνώμη, 120 γραμμάρια ομό ρύζι, 2 εξιντάρια δηλαδή. Και βάζω το νερό επί 2,5. Γενικά μου αρέσει να είναι πολύ φλάφι το ρύζι μου. Εννοείται μπορείς να βάλεις όποια αναλογία θέλεις. Αλλά γενικά ως κανόνα είναι όσο πιο λίγο ρύζι βάζεις, καλό θα ήταν η αναλογία να πηγαίνει προς το 3 και όσο πιο πολύ ρύζι βάζεις, η αναλογία να πηγαίνει προς το 2. Δηλαδή αν βάζεις, θα είναι να το βάλεις επί 3 το νερό. Αν βάζεις 200, 300, 400 γραμμάρια ομό ρύζι, να το πας προς το 2. Αυτό που κάνω, αφού το ξεπλύνω 2 φορές, πάντα πρέπει να το ξεπλένεις το ριζάκι σου. Οπότε θα βάλω 300 γραμμάρια νερό. Κοντά. Σούπερ. Το βάζουμε λοιπόν σε δυνατή φωτιά και με το που πάρει βράση κλείνεις το μάτι, το βάζεις στο ούτε 1, όσο πιο λίγο γίνεται και το αφήνεις για 20 λεπτά. Έτσι τραβάει ό,τι νερό του έχεις βάλει, γίνεται ωραίο φουσκωτό, δεν καίγεται και δεν χρειάζεται να το σουρώσεις. Το ριζάκι και ξεκινάμε με τα μπιφτέκια μας. Το γάντια για να τα πλάσουμε. Θα βάλω ελαχιστότατο λαδάκι στο τηγάνι για να μην κολλήσουν. Αν και το συγκεκριμένο είναι καλό αντικολλητικό και δεν κολλάει. Και εννοείται ότι εάν σου πέσει παραπάνω λάδι από αυτό που υπολογίζεις, μπορείς με μια χαρτοπετσετούλα να το σκουπίσεις. Κάψει και το βάζουμε. Το λαδάκι, εντάξει, δεν χρειάζεται να το σκουπίσουμε. Φτιάξουμε τα μπιφτεκάκια μας, χαμηλώνουμε και τη φωτιά και ξεκινάμε. Εννοείται αυτά μπορείς να τα φτιάξεις στο τηγάνι, μπορείς να τα φτιάξεις στο air fryer, μπορείς να τα φτιάξεις στο φούρνο, ό,τι σου αρέσει εσένα. Και μπορείς να βάλεις πολλά έξτρα υλικά παραπάνω από εμένα. Πάρα πολύ. Πολλά λαχανικά, έπρεπε να πάρω και κάτι πράσινο. Να βλέπω τα χρώματα μέσα στο κιμά. Και ένα κολοκυθάκι νομίζω θα ταιριάζει τέλεια εδώ μέσα. Πρώτη γύρα. Το ριζάκι μόλις έβρασε, το σκεπάζω και το χαμηλώνω σχεδόν να κλείσει, αλλά χωρίς να είναι κλειστό. Και βάζουμε timer 20 λεπτάκια. Και μετά θα σας δείξω πώς είναι. Λογικά είναι μαύρα. Δεν πειράζει. Εμένα δεν με πειράζει, απλά το λέω. Δεν είμαι ρατσίστρια. Εγώ για να μιλήσω και μετά θα ξανανοίξω. Αχ, ωραία. Τον υπόλοιπο κιμά τον έβαλα σε δεύτερο τηγανάκι, γιατί βαριόμουν να κάνω 2 τηγανιές στο ίδιο τηγάνι. Και το ριζάκι μου έγινε. Ελάτε να σας δείξω πώς έγινε, αφού το άφησα σε πολύ χαμηλή φωτιά
να βράσει για 20 λεπτά. Ωραίο και sticky. Και δεύτερη τηγανιά με τα κοτόπουλα και πάμε να φάμε. Γεύμα μου, μπιφτεκάκι, ριζάκι και μουστάρδα. Το ξέρω ότι ακούγεται πάρα πολύ απλό, αλλά για εμένα αυτή την περίοδο είναι λουκουμάκι. Αυτά λοιπόν τα μαγειρέματά μου για σήμερα. 6 weeks out. Εννοείται, περιμένω από εσάς, εάν δοκιμάσετε τα μπιφτέκια, τα σχόλιά σας. Και για όλα τα υπόλοιπα θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλιά πολλά!